Ελάτε να πούμε ψέματα και αλήθεια. Μια φορά ήταν ένας, μηδέ μισός, μηδέ κανένας. Δεν επήγε πουθενά, δεν έφερε τίποτα. Αρχή του παραμυθιού βούβες κι όλο αυτιά. Βρέθηκαν κάπου κάποτε 4 άνθρωποι. Κανείς δεν ξέρει αν έρχονταν από τον ίδιο τόπο, κανείς δεν ξέρει αν άφηναν τον ίδιο τόπο. Ίσως να είχαν περπατήσει στα ίδια μονοπάτια, ίσως και όχι. Αυτό που ξέρουμε σίγουρα για αυτούς είναι πως σαν βρέθηκαν, κοίταξαν ο ένας τον άλλον και είπαν «Θέλω να βρω τον παράδεισο». Και ξεκίνησαν όλοι μαζί να πάνε να βρούνε τον παράδεισο. Περπατούσαν μέρα νύχτα, νύχτα μέρα. Πήγαν, να βουνά, να λαγκάδια, εκείνοι τραβούσαν ίσια μπροστά. Ώσπου ξάφνου ξέσπασε αέρας δυνατός και όπως πάλευαν να προχωρήσουν, να σου εμπρός τους ένα σταυροδρόμι. «Βαστάτε λιγάκι ακόμη και βλέπω μια πινακίδα», είπε ο ένας. Και τράβηξαν ξοπίσω του κι οι άλλοι. Μα σαν έφτασαν στην πινακίδα, έτσι όπως φύσαγε ο άνεμος την ξεχαρβάλωσε και εκείνη γύριζε γύρω-γύρω σαν τη σβούρα. Κάποτε ο αέρας κόπασε. Η πινακίδα στάθηκε και μαζεύτηκαν και οι 4 ολοπεριέργεια να δουν τι έγραφε. «Παράδεισος». «Ναι, αλλά έτσι που την κατήντησε ο αέρας, προς τα πού να πάμε», είπε ο ένας. Και αλήθεια εκείνοι τώρα δεν ξέρανε προς τα πού να πάνε. Ποιον δρόμο να διαλέξουνε, το δεξιό, το ζερβό, μήπως να τραβούσαν ίσια μπροστά. Για λίγο σώπασαν όλοι. Και έπειτα πετιέται ο ένας και λέει «Κοιτάξτε, εγώ λέω να πάρω το δρόμο το δεξιό. Κι αν είναι να χαθώ, ας χαθώ». Έτσι και έκαμε και πήρε το δρόμο το δεξιό. Γύρισε πίσω. Δεν γύρισε. Και πράγματι τον βρήκε τον παράδεισο. Μα οι άλλοι 3 απόμειναν να περιμένουν, να αναρωτιούνται και μουρμούριζαν αναμεταξύ τους. Άραγε να βρει και αυτό που ψάχνουμε. Αλλά για να μην γυρίζει πίσω θα χάθηκε, θα τον φάγαν τα θεριά και τα αγρίμια. Και τώρα δεν ξέραν τι απόφαση να πάρουνε, ποιο δρόμο να τραβήξουν. Να πάρουν και εκείνοι το δρόμο το δεξιό, το ζερβό, μήπως να τραβούσαν ίσια μπροστά. Για λίγο σώπασαν όλοι. Ύστερα πετιέται ο άλλος και «Αδέρφια, εγώ λέω να πάρω το δρόμο το ζερβό. Και αφού εκείνος δεν γύρισε, παράδεισο δεν θα βρήκε. Ποιος ξέρει, μπορεί να τον ευρώ εγώ». Και πήρε το δρόμο το ζερβό. Πήγε. Ύστερα από ώρα πολύ έφτασε σε ένα μέρος, μα σαν κοίταξε γύρω τι να δει. Τα πάντα ήτανε βουτυγμένα στη λάσπη. Φωνές, ουρλιαχτά, αγρίμια, αγρία θηρία έτρωγαν ανθρώπους. Όλοι γύρω του υπέφεραν. Γύρισε πίσω. Δεν γύρισε. Θες γιατί η κούραση ήταν τόση που τα πόδια του δεν βαστούσαν? Θες γιατί τον έπιασε η μαύρη νύχτα? Εκείνος έμεινε εκεί. Αλλά για να μην τον φάνε τα θεριά, έφτιαξε έναν φράχτη. Και με τα 2 του χέρια, εκείνο τον φράχτη τον καθάρισε. Και σαν τον κοίταξε σκέφτηκε «Μωρέ, τι ωραία θα ήτανε να έχει και λίγα λουλούδια». Και έσπηρε και φύτεψε και δίχως να το καταλάβει φύτρωσαν δέντρα και μοσχοβολιές. Να, έχτισε και ένα σπίτι
Και όταν τέλειωσε, το κοίταξε και είπε «Τι ωραία που είναι! Αυτός για μένα είναι ο παράδεισος». Μα η ιστορία μας ξεκίνησε με 4 ανθρώπους. Ξέρετε τι απόγιναν οι άλλοι 2? Λένε πως στέκονται ακόμη σε εκείνο το σταυροδρόμι. Κοιτάζουν εκείνη την ξεχαρβαλωμένη πινακίδα. Δεν τολμάνε να πάνε ούτε δεξιά, ούτε ζερβά, αλλά ούτε και ίσια. Απόμειναν να αναρωτιούνται ποιος δρόμος θα τους οδηγήσει στον παράδεισο. Και πέρασα κι εγώ από εκεί. Και είχα παπούτσια από χαρτί που λιώσανε και πάνε. Και από τότε τα ποδάρια μου ξυπόλυτα γερνάνε. Ψέματα, αλήθεια, ψέματα και αλήθεια, έτσι είναι τα παραμύθια.